Λοιπόν, επιστρέφω σε ένα Γιώργο μου να θυμίσουμε ότι υπευλήθησαν δύο προδικαστικές ενστάσεις. Η πρώτη ήταν για το κατά πόσο νομιμοποιείται ο Γενικός Εισαγγελέας να καταχωρήσει αυτή την αίτηση για απόλυση του Γενικού Λεχτή στη βάση ανάρμοστης συμπεριφοράς. Και το άλλο ήταν για το προδήλωσα βάσιμο της ίδιας της αίτησης. Αυτό έγινε την προηγούμενη εβδομάδα η αγόρευση για την πρώτη προδικαστική ένσταση και σήμερα είχαμε την απόφαση. 9:30 το ραντεβού. Πάμε από την αρχή. Ήρθαν και οι δύο πλευρές, και ο Γενικός Εισαγγελέας και ο Γενικός Ελεγχτής, σωστά? Ήταν παρουσία τους. Ακριβώς. Μια μικρή παρέθεση, δεύτερη προδικαστική, αποσύρθηκε λίγο πριν εξεταστεί. Ναι, θα το δούμε στη συνέχεια, επειδή πάμε στην ουσία. Ναι, είναι ούτως ή άλλως η ουσία αυτό. Γιώργο, ήρθαν... Στην ουσία, λοιπόν... Δεν ήταν ο βοηθός Γενικός Εισαγγελέας, ο κύριος Σαββίδης, Αγγελίδης. Όχι, δεν ήταν. Μάλιστα, ήταν οι δύο τους και πληροφορούμε ότι αντάλλαξαν και καλημέρα, χειραψία. Κανονικά, όπως πάντα, όπως και έξω από τη Βουλή, ανταλλάξαν κανονικά χειραψίες, μπήκαν μέσα, κάθισαν στην αίθουσα. Κάπου εκεί μπήκε το χταμελές σώμα του Ανωτάτου Συνταγματικού Δικαστηρίου με προεδρεύον τον κύριο Λιάτσο, ο οποίος χρειάστηκε 11 λεπτά για να εξηγήσει το σκεπτικό του. Βεβαίως από την πρώτη του πρόταση διαφάνηκε που πάει το πράγμα, ότι δηλαδή δεν θα γίνει αποδεκτή προδικαστική ένσταση. Εξού και οι δικηγόροι του κύριου Οδυσσέα Μιχαηλίδη απέσυραν αμέσως την δεύτερη. Εξήγησε λοιπόν το σκεπτικό του μέσα από 11 λεπτά ομιλίας, όπως τα είπες και πολύ σωστά στην αρχή, καταρρύπτοντας τα όσα λένε οι δικηγόροι του Οδυσσέα Μιχαηλίδη περί του προηγούμενου στις υποθέσεις Ερωτοκρήτου και Τρίφωνος, αν δηλαδή θα μπορούσαν να αποτελέσουν προηγούμενο ή όχι. Ένα ζήτημα για το οποίο ο δικηγορικός κόσμος τον τελευταίο μήνα διχάστηκε αρκετά, δεν είχαν όλη την ίδια άποψη. Είχε όμως την ίδια άποψη ομόφωνα το χταμελές σώμα, το οποίο συνεδρίασε τις προηγούμενες μέρες. Λοιπόν, από εκεί και πέρα έγινε αποδεκτή η ουσία της απόφασης από τους δικηγόρους του Γενικού Ελεκτή, οι οποίοι ναι, δεν χαιρέτησαν την απόφαση, ωστόσο είπαν ότι είναι απολύτως έτοιμοι. Παρέδωσαν μάλιστα σήμερα και τα 3 box files με τα σημεία τα οποία θα αποτελέσουν τη βάση για υπεράσπιση του Οδυσσέα Μιχαηλίδη όταν αρχίσει η διαδικασία. Και από εκεί και πέρα, διαδικαστικά τα ζητήματα πριν ολοκληρωθεί η διαδικασία, δηλαδή. Λέχθηκε ότι αρχίζει την ερχόμενη Τετάρτη η ουσία της εκδίκασης στις 9:30 το πρωί. Θα είναι τριήμερη η κατάθεση του Γιώργου Σαββίδη. Θα αρχίσει Τετάρτη στις 9:30. 108 σελίδες είναι αυτή τη στιγμή η μαρτυρία του Γενικού Εισαγγελέα, η οποία ενδεχομένως λίγο πάνω, λίγο κάτω θα ολοκληρωθεί μέχρι την Παρασκευή, γιατί μέχρι την Παρασκευή το απόγευμα ο Γενικός Εισαγγελέας υποσχέθηκε ότι θα την παραδώσει γραπτός τόσο στους δικαστές, όσο και στην πλευρά υπεράσπισης του Οδυσσέα Μιχαηλίδη, ώστε να έχουν μπροστά τους 4 με 5 μέρες, 3 εργάσιμες για την ουσία, για να μπορέσουν να είναι έτοιμοι μέχρι την Τετάρτη το μεσημέρι, όταν και θα ακούν τον πρώτο και βασικό μάρτυρα κατηγορίας, δηλαδή τον Γενικό Εισαγγελέα, να καταθέτει ενώπιον των δικαστών. Θα είναι μια μεγάλη και δύσκολη διαδικασία, η οποία ενδεχομένως να κρατήσει και τις 3 μέρες σε ό,τι αφορά την πλευρά της κατάθεσης των στοιχείων και όσων θα καταθέσει η πλευρά. Σήμερα έγιναν παραδεκτά γεγονότα, μαρτυρίες, ή ακόμη θέλουν και γι' αυτό χρόνο οι δύο πλευρές? Όχι, χρειάζεται χρόνος. Όλα αυτά θα γίνουν μάλλον την ερχόμενη εβδομάδα. Η πλευρά του κ. Οδυσσέα Μιχαηλίδη μάλιστα ζήτησε και κάποιες μέρες αναβολή, ούτως ώστε να μπορέσει να προετοιμαστεί πλήρως για την υπόθεση. Οι δικαστές και ο κ. Λιάτσος θεωρούν ότι υπάρχει επαρκής χρόνος. Θα έχουν ενώπιον τους και όλα τα στοιχεία της Γενικής Εισαγγελίας, δηλαδή τη μαρτυρία του Γιώργου Σαββίδη μέχρι την ερχόμενη Παρασκευή. Άρα, επί της ουσίας, αρχίζουμε την ερχόμενη Τετάρτη σε μια διαδικασία η οποία δεν θέλει καμία από τις δύο πλευρές, όπως ανέφεραν, να πάρει καιρό. Αλλά δύσκολα θα αποφύγουμε μια διαδικασία η οποία θα πάρει αρκετές εβδομάδες. Αυτό θα το κρίνει βεβαίως και το Δικαστικό Συμβούλιο, Γιώργο, τη διαδικασία τι θα ακολουθήσει. Είναι από όλους παραδεκτό ότι θα πρέπει να είναι σύντομη αυτή η διαδικασία. Άρα, συνοψίζοντας, Γιώργο, επειδή άκουσα
και τον κύριο Τριανταφυλλίδη από πλευρά του Γενικού Ελεγχτή να λέει ότι ήταν καθήκοντος να το θέσουν. Είναι ένα σοβαρό ζήτημα το ποιος είναι αρμόδιος να καταχωρίζει τέτοιες αιτήσεις απόλυσης. Άρα, αυτή τη στιγμή επιβεβαιώνεται το προηγούμενο με τις δύο υποθέσεις Ερωτοκρήτου και Τρίφωνος. Πάνε στην ουσία η δεύτερη προδικαστική για το προδήλωσα αβάσιμο της όλης αίτησης. Είναι ούτως ή άλλως η ουσία, άρα γι' αυτό και αποσύρθηκε, γιατί θα εξεταστεί κατά τη διαδικασία. Αν είναι. Μάλιστα. Λοιπόν, και το επόμενο ραντεβού, 9:30 την ερχόμενη Τετάρτη, για την ουσία πλέον αυτής της διαμάχης, με πρώτο μάρτυρα να καταθέτει τον Γενικό Εισαγγελέα. Ο οποίος αυτή τη στιγμή έχει 108 σελίδες μαρτυρίας γραπτός, την οποία, όπως είπε, θα ολοκληρώσει, γιατί θα γίνουν κάποιες προσαφαιρέσεις μέχρι την ερχόμενη Παρασκευή, όταν και θα τις παραδώσει γραπτός τόσο στους δικαστές όσο και στην πλευρά του Οδυσσέα Μιχαηλίδη. Σε ευχαριστώ πολύ, Γιώργο. Σε χαιρετώ. Θα έχουμε και μια νομική ανάλυση στη συνέχεια.